Το κτίριο των Οδών Κυκλάδων και Κεφαληνίας σχεδιάστηκε το 1957 από τον αρχιτέκτονα Αριστομένη Προβελέγγιο για να στεγάσει το ατελιέ της γλύπτριας Ιωάννας Βεροπούλου Σπιτέρη, σύζυγο του κριτικού τέχνης Τόνη Σπιτέρη. Αποτελεί δείγμα της μοντέρνας αρχιτεκτονικής με εμφανή τα στοιχεία που δικαιολογούν το χαρακτηρισμό αυτό. Η δομή του εγγράφεται σε ένα τρισδιάστατο κάναβο που επιτρέπει την ανεμπόδιστη κίνηση και τη ροϊκότητα μέσα στον χώρο. Η μορφή ακολουθεί ως έναν βαθμό τη λειτουργία, παρόλο που από την όψη δεν είναι πλήρως διακριτή η εσωτερική διάρθρωση των χώρων. Η όψη του κτηρίου οργανώνεται σε ζώνες με έμφαση στις οριζόντιες γραμμές και φέρει μεγάλα και συνεχή ανοίγματα με διάφανα και μη διάφανα στοιχεία που επιτρέπουν την οπτική συνέχεια με το έξω και τον φυσικό φωτισμό του εσωτερικού χώρου. Το μεταλλικό κούφωμα της εισόδου έχει σχεδιαστεί με τέτοιον τρόπο ώστε να προσφέρει τη δυνατότητα πλήρους ενοποίησης του ιδιωτικού χώρου, δηλαδή του εσωτερικού του κτηρίου με τον δημόσιο, δηλαδή το δρόμο. Στο κτίριο μπορούμε ακόμα να παρατηρήσουμε ξεκάθαρα το δομικό σύστημα, δοκάρια κολόνες, ενώ δεν συναντάμε καμία διακοσμητική διάθεση, αλλά αντίθετα απλές και λιτές μορφές. Τα υλικά που χρησιμοποιήθηκαν στο κτίριο είναι μπετόν αρμέ, γυαλί, οπλισμένο και απλό, σίδηρος και μοσαϊκό στο δάπεδο, υλικά γνωστά στο μοντέρνο κίνημα ως βιομηχανικά. Ωστόσο, η μικρή του κλίμακα αποπνέει μια ζεστασιά που δίνει μια πιο ανθρώπινη διάσταση στο κτίριο. Η πρόσωψή του στο δρόμο έχει φάρδος μόλις 5 μέτρα, γι' αυτό το λόγο και ο αρχιτέκτονας αποφάσισε να το αναπτύξει καθ' ύψος. Το κτίριο λοιπόν εξελίσσεται μέσα από μια δεδαλώδη διαδρομή σε 3 επίπεδα, με πρώτο αυτό το ισογείο, το σημείο εισόδου που αποτελεί τον κύριο χώρο του ατελιέ μαζί με ένα ενδιάμεσο όροφο, το πατάρι γραφείο. Το δεύτερο επίπεδο φέρει χρήσεις καθιστικού, κουζίνας, υπνοδωματίου και μπάνιου και αποτελεί το χώρο διαμονής. Το κτίριο κατασκευάστηκε το 1958 στον ακάλυπτο χώρο δίπλα από τη διόρροφη νεοκλασική κατοικία του ζεύγους Σπιτέρη. Έκτοτε έχει περάσει από πολλά χέρια, ωστόσο πάντα η χρήση του ήταν παρεμφερής με αυτήν για την οποία σχεδιάστηκε. Χρησιμοποιήθηκε ως γραφείο του Προβελέγγιου, ατελιέ της γλύπτριας Διοχάντης, εκθεσιακό χώρο της γκαλερής Γκαζόν Ρούζ, ατελιέ και κατοικία του αρχιτέκτονα Διονύση Σωτοβίκη. Ο εμπνευστής του κτηρίου, ο αρχιτέκτονας και πολεοδόμος Αριστομένης Προβελέγγιος, με σπουδές τόσο στην Ελλάδα όσο και στη Γαλλία, την εποχή εκείνη συνεργαζόταν με τον εκφραστή του μοντέρνου κινήματος Le Corbusier. Η συνεργασία τους, που διήρκεσε περίπου 8 χρόνια και έληξε υπό διευκρίνησες συνθήκες, επηρέασε καταλυτικά το έργο του και τη σχεδιαστική λογική του, χαρακτηριστικό παράδειγμα της οποίας αποτελεί το παρόν κτίριο. Έως το 2006 το κτίριο άνοιγε σε ένα φορέα που σκόπευε να το δώσει σε αντιπαροχή. Η κατεδάφιση του θα ήταν βέβαιη. Προκειμένου να το διασώσει, ο αρχιτέκτονας Διονύσης Σωτοβίκης το αγόρασε και το ανακαίνισε διατηρώντας πιστά τόσο τη δομή και τα υλικά, όσο και τη χρήση του. Έτσι η αποκατάσταση έγινε με τέτοιο τρόπο ώστε να αναδειχθούν τα πρωτότυπα υλικά και χρώματα και να διατηρηθούν όλα τα αυθεντικά στοιχεία από τη δεκαετία του 50, όπως τα κουφώματα και οι σκάλες. Η διαδικασία αυτή αποκάλυψε τόσο τις αρχικές προτιμήσεις του δημιουργού, όσο και το αποτύπωμα του χρόνου πάνω στα υλικά. Η ουσιαστική ανακαίνιση αφορούσε μόνο τις ηλεκτρομηχανολογικές εγκαταστάσεις. Τελευταίο επίπεδο είναι αυτό του δώματος, η πρόσβαση στο οποίο γίνεται από το υπνοδωμάτιο. Η περιοχή στην οποία βρίσκεται το κτίριο, η Κυψέλη, έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Πρόκειται για μια καθαρά αστική περιοχή, πυκνοδομημένη και με έλλειψη ελεύθερων χώρων, που διατηρεί το χαρακτήρα της γειτονιάς. Τα τελευταία χρόνια, μετά τη μετακόμιση ορισμένων θεάτρων και χώρων τέχνης, λειτουργεί και ως ένας μικρός νέος πόλος πολιτιστικού ενδιαφέροντος.
Ο αρχιτεκτονικός χαρακτήρας της Κυψέλης είναι εξίσου ιδιαίτερος, αφού μπορεί να συναντήσει κανείς από νεοκλασικές μονοκατοικίες μέχρι πολυκατοικίες του 60 και κτίρια του μοντέρνου κινήματος.